Γεια σας. Ο Μιλών είναι ένας από τους πολλούς αρχιτέκτονες και γενικά μηχανικούς που παρά τα 4 χρόνια που ασχολείται με την επαγγελματική αρχιτεκτονική, την πολεοδομία και τις λοιπές δημόσιες υπηρεσίες, έχει νιώσει στο πετσί του πόσο αντιεπιστημονικό, ανούσιο, σάπιο και άθλιο σύστημα έχουμε για την έκδοση αδειών και τις συναφείς υποτιθέμενες αδειοδοτήσεις και ελέγχους του κράτους. Έφτιαξα λοιπόν ένα πρόγραμμα για να βιώσω πόσο εύκολα θα μπορούσε να λειτουργήσει η πολεοδομία και να βγει γενικά μια οικοδομική άδεια. Ας το δούμε λοιπόν ως μια μορφή ψυχοθεραπείας. Ξεκινάμε λοιπόν το πρόγραμμα Πολεοδόμος 2012. Εδώ είμαστε στην κεντρική σελίδα. Στην δεξιά πλευρά έχουμε κάποιες λειτουργίες της πολεοδομίας. Το αρχείο, το οποίο αρχείο, αν υπήρχαν ψηφιακά τα σχέδια, θα κάναμε τη ζωή μας όλη πιο εύκολη. Και όχι αυτό που κάνουμε τώρα, αίτηση, άλλη μέρα πηγαίνουμε να τα πάρουμε, παίρνουμε το φάκελο, βγαίνουμε έξω να το φωτοτυπήσουμε, στο οποίο έξω μπορώ εγώ να αλλάξω όλο το φάκελο και η πολεοδομία να μην ξέρει καν τι της γίνεται. Μπορούμε να ζητήσουμε όρους δόμησης, το οποίο θα ήταν το πιο απλό που θα μπορούσε να γίνει και δεν μπορώ να καταλάβω καν γιατί δεν υπάρχουν σήμερα στο διαδίκτυο. Τρίτο είναι η αναζήτηση νομοθεσίας, η οποία για μένα θα πρέπει να είναι κωδικοποιημένη όπως έγινε παλιά αλλά σταμάτησε, με μια συνεχή και μόνιμη επιτροπή. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε 1000 νόμους να περιπλέκονται μεταξύ τους, ο ένας να λέει στον άλλον, κάθε παράγραφος να έχει μια σχηματική εγκύκλιο. Δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη, δεν μπορούμε να κάνουμε καν τη δουλειά μας έτσι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να πούμε στο σύστημα, να βάλουμε τον κωδικό μας. Λοιπόν, βάζουμε τον κωδικό, login. Ο κύριος Τάδε εισήλθε νόμιμα στο κρατικό σύστημα έκδοση οικοδομικών αδειών. Έχουμε και να ευχαριστούμε έτσι για το καλό, δεν το έχουμε συνηθίσει. Εδώ μπορούμε να δούμε τα στοιχεία μου. Εδώ μπορώ να δω τις μελέτες που έχω κάνει και ο αριθμός της τωρινής μελέτης. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να βγάλουμε μία άδεια. Ξεκινάμε επιλέγοντας το οικόπεδο. Εδώ μπορούμε να βάλουμε κάποια γνωστά πράγματα που ξέρουμε για το οικόπεδο, το οικοδομικό τετράγωνο. Μπορούμε να βάλουμε την διεύθυνση. Ας βάλουμε και το όνομα του ιδιοκτήτη, του οικοπεδούχου. Αναζήτηση. Κατευθείαν τη βάση δεδομένων μας έβγαλε το οικόπεδό μας. Νέα αναζήτηση, αν δεν μου το έβγαλε σωστά. Σε αυτή τη σελίδα μπορώ να βρω οτιδήποτε χρειάζομαι για να κάνω εύκολα τη δουλειά μου. Βλέπω ότι υπάρχει μια κατοικία 50 τετραγωνικών σε αυτό το οικόπεδο. Το εμβαδό είναι τόσο, η μέγιστη δόμηση είναι τόση, η μέγιστη κάλυψη τόση. Μπορώ να δω πάλι όλους τους όρους δόμησης, να κατεβάσω τα FEC, να ξέρω και τι μου γίνεται. Βλέπω ότι έχω έγκριση της αρχαιολογίας για να πάρω και η χρήση γης είναι γενική κατοικία. Μπορώ να κάνω πολύ εύκολα τη μελέτη μου με αυτά τα στοιχεία που μου δίνει. Συνεχίζω. Τίτλος μελέτης. Λοιπόν. Όχι. Προσθήκη γκαράζ κατά επέκταση οικίας. Το πρόγραμμα μπορεί να αναγνωρίσει ότι έχω προσθήκη, έχω γκαράζ, είναι κατά επέκταση και μπορεί να μου βγάλει πάρα πολύ εύκολα τις απαιτούμενες μελέτες. Θέλω τοπογραφικό, θέλω αρχιτεκτονική μελέτη και θέλω και την έγκριση αρχαιολογίας. Μετά από αυτό συνεχίζω. Λοιπόν, εφόσον εγώ είμαι ο συντονιστής μηχανικός όπως είπα πριν, υπάρχουν και άλλοι μηχανικοί, οι οποίοι το λογικό θα ήταν κάθε μηχανικός να κάνει τη μελέτη σύμφωνα με την ειδικότητά του. Όπως κάθε γιατρός έχει την ειδικότητα, έτσι και ο μηχανικός έχει και αυτός μια ειδικότητα, τελείωσε μια σχολή. Ο τοπογράφος μηχανικός θα κάνει τα τοπογραφικά, ο αρχιτέκτονας τα αρχιτεκτονικά, ο πολιτικός μηχανικός τα στατικά. Τώρα, κάθε ένας από αυτούς, εφόσον εγώ βάζω τα σχέδια στη μελέτη, στο πρόγραμμα εν πάση περιπτώσει, μου έχει δώσει το αρχείο AutoCAD ας πούμε, με τον κωδικό για να μπορώ να το ξεκλειδώσω. Ξέρει αυτός ότι έχει κάνει αυτό το πρόγραμμα, ο υπολογιστής ξέρει ποιος είναι ο κωδικός
Και έτσι συνεχίζω. Ξέχασα να πω ότι υπάρχουν κάποιες φόρμες μελετών. Δηλαδή, το αρχείο του που λέμε, το μόνο που έχω να κάνω είναι ναι, να συμπληρώσω εγώ το σχέδιό μου όπως το κάνω. Τα υπόλοιπα κουτάκια, ας τα πούμε κουτάκια, είναι πράγματα στάνταρ τα οποία εγώ απλά τα συμπληρώνω. Και η τεχνική μελέτη βρίσκεται εκεί και απλά τα συμπληρώνω. Δεν κάνει ο καθένας του κεφαλιού του για να κάνει μια μελέτη και έτσι έχουμε οργανώσει και ένα αρχείο το οποίο ο υπολογιστής και το πρόγραμμα μπορεί να αντιληφθούν. Από εδώ μπορώ να κατεβάσω τις φόρμες της μελέτης μου. Λοιπόν, ξεκινάω. Βάζω τον κωδικό που μου έχει δώσει ο τοπογράφος, ο οποίος είναι αυτός. Βάζω τον κωδικό που μου έχει δώσει ο αρχιτέκτονας, ο οποίος είναι αυτός. Επιλογή σχεδίου. Τοπογραφικό, επιλογή σχεδίου, αρχιτεκτονικά. Να αποσταλούν τα σχέδια για στην αρχαιολογία. Να αποσταλούν. Η αρχαιολογία ξέρει περίπου που κοιτάει και απλά μου λέει ότι πρέπει να γίνει μια ενημέρωση 5 μέρες πριν την ένταξη των εξκαφών. Να έρθει κάποιος να δει αν βρούνε αρχαία. Έλεγχος μελέτης. Το πρόγραμμα κατευθείαν είδε τα στοιχεία. Δεν είπε ότι οι μηχανικοί πλέον είναι το λογικό να έχουν την ευθύνη. Οπότε απλά βλέπει τι εγώ έχω βάλει. Το τοπογραφικό εγκρίθηκε, η αρχιτεκτονική μελέτη εγκρίθηκε, η αρχαιολογία εγκρίθηκε. Βάζω και το κωδικό του πολιτικού μηχανικού. Επιλογή σχεδίου του στατικών, στατικά. Ελέγχω τη μελέτη μου. Η στατική μελέτη εγκρίνεται, η μελέτη συνολικά εγκρίνεται. Συνεχίζω. Τρίτο βήμα. Έχουμε τις αμοιβές των μηχανικών και τις εισφορές για την οικοδομική άδεια. Λοιπόν, για μένα το σύστημα των αμοιβών είναι πάρα πολύ περίπλοκο για να ισχύει έτσι όπως ισχύει. Ναι, μεν υπάρχει μια κατώτατη αμοιβή. Θα θεωρούσα βέβαια αναλόγως με την αξία της περιοχής και τον όγκο, όχι να βάζουμε 1000 στοιχεία μέσα. Να πηγαίνουμε μετά να είναι λάθος, όπως είναι πάντα λάθος. Πηγαίνουμε στο ελληνικό μιλητήριο, τα αλλάζουμε, ξαναπηγαίνουμε στην πολεοδομία, τρέχουμε γύρω-γύρω ανούσια. Ναι, με μια εύκολη κατώτατη αμοιβή να ξέρουμε τι γίνεται και από εκεί και πέρα ο καθένας ανεβάζει σύμφωνα με τη μελέτη που πιστεύει ότι κάνει. Βέβαια, κατατίθεται, παίρνει την έκδοση στην τράπεζα, να είμαστε και λίγο εξασφαλισμένοι. Τώρα, εγώ αυτά τα στοιχεία εδώ, τις αμοιβές των μηχανικών και την κατάθεση εισφορών, τα έχω στείλει στον πελάτη μου. Αυτός τα έχει δει, τα έχει γκρίνει, μου τα έχει στείλει πάλι πίσω με την ψηφιακή του υπογραφή. Έχω βάλει τους κωδικούς. Είναι όλα αυτή τη στιγμή έγκυρα όπως μου λέει το πρόγραμμα. Οπότε μπορώ να συνεχίσω. Τελική έγκριση μελέτης, έχω βάλει όλα τα στοιχεία. Πάρα πολύ όμορφα. Η μελέτη προσθήκη γκαράζ κατά επέκταση οικίας του αρχιτέκτονα τάδε εγκρίνεται. Μπορώ να εκτυπώσω την άδεια οικοδομής μου. Μπορώ να εκτυπώσω τις θεωρισμένες μελέτες, οι οποίες το λογικό θα ήταν να μην χρειάζεται να πάω στην πολεοδομία για να θεωρηθούν. Ψηφιακά, μερικές υπηρεσίες το κάνουν με την ψηφιακή υπογραφή πλέον. Έτσι κι αλλιώς, εγώ ξεκινάω με τα σχέδιά μου. Αν πρέπει να γίνει κάποιος έλεγχος, έρχονται με τα σχέδια που έχουν εκτυπώσει από την πολεοδομία και αν είναι τα δικά μου διαφορετικά, ας με τσακίσουν. Εγώ έχω την ευθύνη και να αναλάβω τις πράξεις μου. Αυτό γενικά είναι μια τοπική κατάσταση. Καταλαβαίνω ότι δεν είναι εύκολο να γίνει, μπορεί να έχω πάρει και σύνταξη, αν πάρουμε σύνταξη. Αυτό που σκέφτομαι όμως θα μπορούσε να γίνει σε μια μικρή πόλη. Θα μπορούσαμε να τελειώσουμε με τα δασαρχεία, με τις αρχαιολογίες, να ξεκινήσουμε να τα κάνουμε όλα ψηφιακά με ένα πρόγραμμα, αν όχι αυτό, ένα άλλο, εν πάση περιπτώσει. Να μπορούσαμε να κάνουμε δουλειά μας πολύ πιο απλά και να έχουμε βγει μακριά από αυτή την επαφή με τις δημόσιες υπηρεσίες, οι οποίες έχουν τα προβλήματα που έχουν. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποια πειραματικά στάδια και αν δούμε ότι τραβάει, το συνεχίζουμε. Λοιπόν, έβγαλα μια άδεια σε ένα 5 λεπτό κοντά. Μακάρι να γινόταν έτσι. Σίγουρα κάτι ξέχασα, σίγουρα κάποιες παραλληλίες θα υπάρχουν. Μπορούμε να φτιάξουμε μαζί ένα δεύτερο βίντεο κάποια άλλη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ και αντίο σας.